τώρα όπως καθόμαστε εδώ, μιας και εσύ θα είσαι στο Combat Relay στη Βιτόρια, ο Γιάννης θα είναι στη Νέα Ορλεάνη. Αν θέλεις να του στείλεις κάποιο μήνυμα μέσω κάμερας, γιατί είναι σίγουρα κάτι πολύ σημαντικό και για τους δυο σας και με τον τρόπο σκέφτεστε ξέρουμε ότι θα θέλει το καθένας από εσάς να κάνει το δικό του κομμάτι σωστά. Ξέρω ότι εγώ θα είμαι στο Κόπα και εσύ θα είσαι στο All Star. Και το συζητήσαμε εντάξει ότι ξέρω ότι εγώ πρέπει να κάνω το δικό μου κομμάτι και εσύ πρέπει να είσαι το δικό σου για να γράψουμε και την ιστορία μας. Πρέπει να ξέρεις ότι εγώ ήθελα πάρα πολύ να είμαι εκεί. Πολύ περήφανος για σένα. Και ο λόγος που είμαι πολύ περήφανος για σένα είναι γιατί θυμάμαι ότι πριν 2 καλοκαίρια, δηλαδή πριν το αυτό καλοκαίρι, λέγαμε ότι σε 3 χρόνια, ότι άμα συνεχίσει αυτό το καλοκαίρι, ακριβώς μετά την εθνική, λέγαμε σε 3 χρόνια ότι να συνεχίσει να δουλεύει σκληρά, για να είσαι στα επόμενα 3 χρόνια, να είσαι ας πούμε απλά all-star, δηλαδή να είσαι απλά αναπληρωματικός, να έχεις την ευκαιρία να παίξεις σαν αναπληρωματικός. Και την ίδια χρονιά που το λέμε αυτό, ήρθες μετά από 3 μήνες, δε φίλε, 5 μήνες και είσαι βασικός στο all-star. Είσαι βασικός και όχι μόνο επειδή είσαι fan favorite, είσαι βασικός γιατί έχεις δουλέψει σκληρά και κάθε βράδυ, ρε φίλε, τα δίνεις όλα στο γήπεδο. Πραγματικά τα δίνεις όλα στο γήπεδο, τα δίνεις όλα και για εμάς, την οικογένεια και τα δίνεις όλα για τους κοντινούς μας ανθρώπους. Φίλε, και γι' αυτό είμαι πολύ περήφανος, φίλε. Σε αγαπάω και πάμε γερά. Θέλω να μου πεις λίγο πώς είναι τα πράγματα στο κομμάτι της επικοινωνίας και με τον Γιάννη και με την οικογένεια την υπόλοιπη. Γιατί εντάξει, μπορεί να μην ήσουν πέρσι στην ίδια πόλη, αλλά δεν υπήρχε αυτή η διαφορά ώρας. Ήταν πιο εύκολο και να μιλάτε και να βλέπετε τα μάτς. Έχει στοιχήσει αυτό το πράγμα στην επικοινωνία σας και πώς επικοινωνείτε τώρα, τι ώρες μιλάτε και πώς το βιώνετε αυτή την αλλαγή. Εντάξει, σίγουρα είναι δύσκολο. Ξέρεις, με παίρνει τηλέφωνο, δεν παίρνει τηλέφωνο, κοιμάται, με παίρνει τηλέφωνο, κοιμάμαι. Λίγο είναι πιο δύσκολο σίγουρα, αλλά το πιο δύσκολο δεν είναι αυτό. Το πιο δύσκολο είναι όταν κάθεται να δει τα μάτς μου ή κάθεται να δει τα δικά του μάτς. Και ας πούμε, ξέρεις, είναι άλλες ώρες τώρα, δεν είναι. Και ξενυχτάμε ένα στον άλλο να δούμε λίγο ένα τα μάτς. Αλλά εντάξει, κατά τα άλλα, εντάξει, ξέρω ότι σκεφτόμαστε ένα τον άλλον, σκεφτόμαστε όλη την οικογένεια. Και εντάξει, προσπαθούμε σκληρά προσπαθούμε για το καλύτερο. Κατάλαβες. Έχει πει πολλές φορές στο παρελθόν ότι ήσουν ουσιαστικά ο πραγματικός πατέρας του μπάσκετ και του δίνει συμβουλές. Τώρα στο επίπεδο που είναι, τη ζητάει τις συμβουλές ακόμα από σένα. Σίγουρα. Το λέω συνέχεια. Δηλαδή μου λέει συνέχεια. Δεν το πιστεύω, του λέω κατευθείαν. Ξέρεις, είναι αυτό και αυτό και αυτό. Τι πιστεύεις. Και με ρωτάει τι πιστεύεις εσύ, τι πρέπει να κάνω, ας πούμε. Έχω ένα tough stretch τώρα. Τι πιστεύεις ότι πρέπει να κάνω. Πρέπει να μπορώ να κάνω λίγο αβάρι, λίγο μπάσκετ, λίγο αυτό. Δηλαδή μιλάμε σίγουρα για τον μπάσκετ, ο ένας τον άλλον. Αλλά έχει πατέρα, δηλαδή όχι. Εγώ δηλαδή πάντα είσαι στην γιατί εγώ ξεκίνησα με τον μπάσκετ την ίδια στιγμή. Ναι. Ξέρεις, εγώ 16 και αυτό 14. Λίγο πιο μικρός. Οπότε μαζί ξεκινήσαμε μπάσκετ. Οπότε δεν μπορούσα εγώ να του πω κάτι. Δεν ξεκινήσαμε, μαζί ξεκινήσαμε. Αλλά κατά άλλα μιλάμε γενικά μαζί. Οι φίλαθλοι του μπάσκετ, δημοσιογράφοι, όλη η κοινωνία του μπάσκετ δυσκολεύεται ακόμα να συνειδητοποιήσει ότι φέτος ο Γιάννης έχει μπει σε ένα επίπεδο στο οποίο δηλαδή θα πάει ένας Αμερικανός, ένας Άγγλος, ένας οτιδήποτε να πάρει στο NBA συνήθως και μια φανέλα, μπορεί να επιλέξει ένα πρώτο Γιάννη. Ήθελα να πω ότι είναι σε ένα επίπεδο που είναι διεθνή star, άσχετα με την Ελλάδα. Είναι superstar του NBA, ας πούμε, και είναι μέσα παντού. Τον βλέπεις και στις κάρτες του NBA και στον τρόπο που στα Twitter της Λίγας όλα. Αυτό το πράγμα το έχει συνειδητοποιήσει και αν πώς το βιώνεις. Εντάξει, σίγουρα. Μερικές φορές είναι λίγο δύσκολο να το πιστέψεις ότι είναι παντού και το ξέρουν. Δηλαδή είναι απίστευτο. Ας πούμε, θυμάμαι τώρα ήμουν στη Μαδρίτη και μπαίνω σε ένα ξενοδοχείο και προσπαθούμε στη ρεσεψιόν. Και δεν με είχε δει το πρόσωπό μου. Δηλαδή δεν είδε ότι με είδε και είπε: ας πούμε, είναι ο Θανάσης, το ξέρω από την NCB. Και βλέπει το επίθετο και λέει: και νόμιζε, ας πούμε, ότι θα είναι ο Γιάννης ή θα είμαι εγώ, ας πούμε. Δηλαδή είναι. Αναγνωρίζουμε παντού, όχι στην Ελλάδα. Γιατί άλλο να είσαι σπίτι σου και να πεις ότι εντάξει, είναι η οικογένειά μου, ας πούμε, οι δικοί μου άνθρωποι με ξέρουν, και άλλο να είσαι σε όλα τα μέρη του κόσμου και να σε αναγνωρίζουν. Είναι απίστευτο. Αυτό σαν τρόπο που έχεις θεωρήσει, το έχει καταλάβει, το έχει συνειδητοποιήσει και πώς το διαχειρίζεται. Δεν νομίζω, για εμάς είναι το ίδιο πράγμα, να σου πω. Γιατί δεν σκεφτόμαστε. Αυτή τη στιγμή επίσης δεν το σκεφτόμαστε. Πιο πολύ σκεφτόμαστε τον μπάσκετ, δηλαδή τη στιγμή τι πρέπει να κάνουμε για να κερδίσει η ομάδα μας, πώς να βοηθήσουμε την ομάδα μας να κερδίσει, παρά το τι γίνεται έξω, ξέρεις. Απλά όταν είσαι στο επίπεδο που είναι ο Γιάννης τώρα, αναγκαστικά θα πρέπει δηλαδή να είσαι συνεχισμένος με τις υποχρεώσεις του NBA, να μιλάς πιο πολύ, να σε ακολουθεί κάμερα στα αποδυτήρια. Είναι ένας διαφορετικός τρόπος ζωής που ο Γιάννης με το low profile που έχει
δεν μπορεί να ξέρει κάποιο απ' έξω το πώς Σίγουρα, θα του αρέσει. σίγουρα θα είναι διαφορετικό. Εντάξει, πρέπει να ασχοληθούν πιο πολλέ κάμερες, πρέπει να μιλήσει πιο συνεντεύξεις, πρέπει να μιλήσει πιο πολύ ας πούμε, στη Λίγκα, όπως και τα λοιπά. Αλλά πέρα από αυτό, νομίζω ότι αν σκέφτεσαι μόνο το παιχνίδι, τα κάνεις αυτά και είσαι low profile. Καταβαίνεις και είσαι low profile. Για το θέμα του All Star Game, όταν ξεκίνησε όλη η διαδικασία, τι συζητάγατε, τι έλεγε, τι πίστευε, πριν ξεκινήσει κάνει ψηφοφορία ή όσο εξελισσόταν? Καταρχήν, εγώ έκανα πλάκα. Δηλαδή, μιλάγαμε και του έλεγα: μην ανησυχείς, θα σε ψηφίσω εγώ 300.000 φορές. Του έκανα πλάκα. Μου λέγε, γελάγαμε. Δηλαδή, δηλαδή, δεν ξεκίνησε ποτέ ότι εγώ να με ψηφίσουν γιατί θέλω να πάω στο All Star Game. Θέλω να μου πεις λίγο για όλη την ιστορία και τη διαδικασία με το θέμα του All Star Game. Τι συζήταγες με τον Γιάννη, τι λέγατε στην αρχή όταν ξεκίνησε αυτή η ιστορία με την ψηφοφορία. Αν ο Γιάννης πίστευε ότι μπορεί να μπει στο All Star Game, πόσο μάλλον ως βασικός. Ποιες ήταν οι αντιδράσεις όταν μιλάγατε μεταξύ σας στη διάρκεια της ψηφοφορίας και φυσικά πώς το εξέλαβε και πώς το σχολίασε, πώς αντέδρασε όταν έμαθε ότι θα είναι ο πρώτος μη Αμερικανός ουσιαστικά international player όλων των εποχών που σε αυτή την ηλικία θα παίξει στο All Star Game και μάλιστα βασικός. Δεν ήταν το θέμα ψήφους. Το θέμα ήταν να παίξεις γερά, να παίξεις όσο πιο δυνατά μπορείς, να συνεχίσεις να βελτιώνεσαι και να παίξεις στο All Star Game επειδή θα είσαι καλός παίκτης. Δηλαδή θα σε διαλέξουν οι προπονητές, να πούνε ο πιο βελτιωμένος παίκτης αυτής της χρονιάς. Ο Γιάννης Αντετοκούμπο. Να έρθει στο All Star να παίξει αναπληρωματικός ή. Ας πούμε, αυτό είναι τρομερή επιτυχία. Γι' αυτό, δηλαδή, αυτό είναι νομίζω πιο πολύ μεγάλος στόχος. Όχι η ψήφοι. Μετά. Όταν άρχισα μετά να μπαίνω για τις επόμενες 5 μέρες στο Facebook, έκανα στο Facebook, στο Instagram δηλαδή, ή στο Twitter, έκανα έτσι το scroll down και το μόνο που έβλεπα ήταν Γιάννης Αντετοκούμπο hashtag NBA vote. Μόνο αυτό έβλεπα. Και μετά είπα, ας πούμε, εντάξει, ας το ψηφίσουμε. Ας αρχίσουμε να το ψηφίσουμε όλοι. Ξέρεις, δεν λέγαμε ποτέ να ψηφίσουμε γιατί θα βγούμε από τους ψήφους. Π.χ. όπως ο Ζάζα, ας πούμε, θα βγούμε από τους ψήφους, όπως ο Ζάζα Πατσούλια που ζει στη Λιγιοργία. Όχι, ήταν παίξει καλά για να είμαστε, ξέρεις, στο All Star, σαν αναπληρωματική ή για να δούμε αν μπορείς να είσαι στο All Star. Να έχεις δηλαδή αυτή είναι η ευκαιρία σου, ξέρεις, να είσαι ο πιο βελτιωμένος παίκτης. Και ξαφνικά έκανα scroll, Γιάννης Αντετοκούμπο. Μπήκα στα αποδυτήρια, μου λέγανε ψήφισα τον αδερφό σου, συμπαίκτες μου. Ευχαριστώ, έρχονται τα πιτσιρίκια από τις ακαδημίες της εβδομάδας μου, ψήφισα σήμερα. Μου λέγανε, ψήφισα σήμερα. Λέω, δηλαδή και από εκεί μετά ξαφνικά τον είδα να είναι δεύτερος κάτω από τον Λεμπρόν. Να έχει σχεδόν 500.000 ψήφους την πρώτη φορά, στην πρώτη καταμέτρηση. Και εκεί είπα εντάξει. Έχουμε τις ίδιες ψήφους με τον Λεμπρόν. Ο οποίος Λεμπρόν είναι το νούμερο 1, ας πούμε. Και εντάξει, εκεί είπα ότι Γιάννη, νομίζω ότι μπορείς να βγεις και να είσαι στη βασική πεντάδα. Και μου λέει, και γελάγαμε, και πάλι γελάγαμε. Μου λέει, μπορείς να είσαι στη βασική πεντάδα. Και του λέω, και μου λέει, άχι, αποκλείεται. Και γελάγαμε. Γιατί πραγματικά είναι τόσο δύσκολο. Γιατί μου λέει και να με ψηφίσει, δηλαδή η Ελλάδα να ψήφιζε, όλη η Ελλάδα. Η Αμερική είναι τόσο μεγάλη, η Αμερική σε σχέση με τη μικρή Ελλάδα που είμαστε εμείς, που πάλι δεν θα κάνει τόσο μεγάλη διαφορά. Αλλά έλα που ψηφίσαν όλοι και στο τέλος ήταν 1.000.000 ψήφους. Είναι απίστευτο. Απίστευτο, πραγματικά. Και είναι στην τηλεόραση και βλέπει, ας πούμε, τους. Γιατί εκεί πέρα κάνουν. Το δείχνουν στη τηλεόραση, ξέρεις. Το κάνουν ανακοίνωση, δεν σου δίνουν καταμέτρηση. Ενώ είχε δει τη δεύτερη καταμέτρηση, του είχα την δείξει, μου λέει: Μου στέλνεις. Του λέω: Τι μη σου στέλνω, αφού μου το στείλω και το στέλνω, μου λέει: Γιατί πώς έχω τόσους ψήφους. Του λέω: Φίλε, σε ψηφίζουνε. Και έλεγε: Όχι, μην μου πείτε τίποτα κανένας. Εγώ είχα ένα προαίσθημα ότι πραγματικά έτσι όπως πάει, θα βγει η πρώτη πεντάδα και πραγματικά μπορεί να είναι στην πρώτη πεντάδα. Δηλαδή να είναι στους βασικούς, στο All Star. Μετά το παίρνω τηλέφωνο FaceTime, βλέπαμε μαζί. Λέει στην αρχή Κάρι Έρβινγκ, λέει. Νομίζω Νόζαν, λέει μετά Λεμπρόν. Και λέει, ξέρω εγώ, με 4 σκέφτεται. Και Βιλόβ λέει τώρα στο 4. Γιατί δεν σε βάζουν σε σχέση. Γιατί άμα του βάζουν, μπορεί να βάζουν τον Γιάννη πρώτο και μετά. Και λέει τώρα, Καρμέλο. Και Βιλόβ έλεγε ονόματα. Λέγαμε ονόματα. Και ξαφνικά λέει Γιάννη Αντετοκούμπο. Και είναι Γιάννη έτσι.
Την κοιτάω, κοιτάει. Στο FaceTime τώρα είμαστε, στο FaceTime είναι η μητέρα μου εκεί. Πάω, την κοιτάω, μου κοιτάει. Λέω, φίλε, θα ξεκινήσει βασικός. Μου λέει απίστευτο. Του λέω, τι να πω, δεν ξέρω. Του λέω, θα ξεκινήσει βασικός. Μου λέει, όχι. Μου κάνει. Δεν κατάλαβα πόσο πολύ δεν το είχαμε πιστέψει. Λέει, όχι, όχι. Πρέπει να ψηφίσουν και οι προπονητές και τα media. Γιατί είναι 50-50 νομίζω. Πρέπει να ψηφίσουν οι προπονητές και τα media. Του λέω, ρε φίλε, εδώ είχαμε βάλει στόχο να μας ψηφίσουν οι προπονητές, επειδή θα είσαι ο πιο βελτιωμένος παίχτης, και τα media. Και τώρα που βγήκε βασικός από τους fans, λες ότι κάτσε να δούμε αν θα μας ψηφίσουν. Μου λέει, δεν ξέρουμε, δεν ξέρουμε. Και βλέπουμε στην επόμενη καταμέτρηση ότι το ψηφίσανε τελείως όλοι, ότι το έχουν ψηφίσει όλοι τελείως, και ότι θα ξεκινήσει κανονικά. Και ήταν απίστευτο. Δηλαδή, δεν μπορούσα να το φανταστώ. Μου λέει, δεν μπορώ να το φανταστώ. Μου λέει. Είναι απίστευτο. Ότι εκεί που τόσοι παίκτες έχουν περάσει, Κόμπι και τόσοι άλλοι παίκτες, θα είναι ο Γιάννης, 21 χρονών, 22 τώρα, και θα ξεκινάει βασικός στο All Star Game. Είναι απίστευτο. Δηλαδή, άμα μου το έλεγες πριν πόσο καιρό, δηλαδή, πιο πολύ δηλαδή, έκπληκτος είμαι για το είναι βασικό στο Star Game παρά για την πορεία που κάνει. Γιατί την πορεία που κάνει, ξέρω πόση δουλειά έχουμε ρίξει, πόση δουλειά κάνουμε, πόσο δουλεύουμε, το τι κάνουμε, ας πούμε, στο γήπεδο. Οπότε δεν μου είναι έκπληξη η βελτίωση. Γιατί δουλεύουμε πάρα πολύ σκληρά. Αλλά η αναγνωρισιμότητα και να σε ψηφίσει, γιατί αυτό είναι. Το να ψηφίσει φαν και να μπουν στο Twitter κάθε μέρα. Δηλαδή, έκανα στο Twitter και έκανα scroll down και κάθε ένα λεπτό είχε 5 φορές το όνομα του Γιάννη. Έκανα έτσι 5 φορές το όνομα του Γιάννη. Από Χαβάη, Φιλιππίνες, Αφρική, Ασία. Δηλαδή, έκανα έτσι και είχε το όνομα του Γιάννη. Και ξανά έκανα έτσι και είχε το όνομα του Γιάννη. Και δεν είχε, ξέρεις, όπως ψηφίζουν όλοι, ψηφίζω τον Λεμπρόν, ψηφίζω αυτόν, ψηφίζω εκείνον. Όχι, έλεγε Γιάννης Αντετοκούνμπο. Μόνο. Και κάνεις έτσι και κάνεις έτσι. Και δεν έβλεπες Έλληνες. Δεν ήταν ότι έβλεπες Έλληνες και λες, δηλαδή έβλεπες και Έλληνες, αλλά έκανες έτσι και έβλεπες. Από όλο τον κόσμο. Είναι απίστευτο. Εσύ που το ξέρεις καλύτερα τον καθένα, πιστεύεις θα πάει στην Ορλεάνη με τι μούτα ετοιμαστεί και θα πει στο γήπεδο να το διασκεδάσει 100% χαλαρός, χωρίς να τον ενδιαφέρει, ας πούμε, το πόσο καλά θα πάει, το τι νούμερο θα γράψει. Πιστεύεις ότι θα το δει, επειδή ο Γιάννης γενικά είναι λίγο πολύ σοβαρός με τον μπάσκετ. Πιστεύεις ότι θα μπει στο γήπεδο και θα το δει πολύ σοβαρά και θα είναι ανταγωνιστικός, θα είναι με αυτή τη φάση του σοβαρή? Γιατί βλέπεις πολύ, είναι πάρα πολύ χάρη. Όλοι superstar. Θα είναι έτσι ο Γιάννης, το περιμένεις λίγο σε εισαγωγικά εκτός κλίματος να πάρει τους άλλους? Εντάξει, σίγουρα είμαστε πολύ ανταγωνιστικοί. Σαν δηλαδή και χαρακτήρας γενικά είμαστε πολύ ανταγωνιστικοί και πιστεύω ότι θα είναι ανταγωνιστικός. Αλλά εντάξει, το All Star Game είναι μια γιορτή του μπάσκετ. Ξέρεις, το κάτω-κάτω είναι μια γιορτή του μπάσκετ, θα το διασκεδάσει σίγουρα. Και υπάρχουν τόσο πολλά events εκτός από το παιχνίδι, δηλαδή θα το διασκεδάσει πιστεύω. Αυτό έχει σημασία, δηλαδή αυτό το είπα εγώ. Τι περιμένεις σαν αδερφός του και ένα άτομο που το ξέρει καλύτερα τον καθένα να δεις από το Γιάννη στο μάτς αυτό καθεαυτό μέσα? Περιμένω μια έκπληξη. Αυτό. Δεν ξέρω τι θα είναι. Περιμένω μια έκπληξη. Περιμένω πάντα κάτι καλό. Δεν ξέρω τι θα είναι, αλλά περιμένω πάντα κάτι καλό. Και για το κομμάτι του μπάσκετ, γιατί εγώ θεωρώ ότι είναι εξίσου σημαντικό ότι το ψηφίσανε και όλοι οι ειδικοί, όπως και όλοι οι συντάκτες του NBA, τον είχαν όλοι βασικό. Που έχει παίξει τεράστιο ρόλο αυτό στο να είναι βασικός. Πέρα από την απήχηση στον κόσμο παγκοσμίως. Εσύ περίμενες ο Γιάννης να τα κάνει όλα τόσο γρήγορα? Δηλαδή περίμενες ότι στα 21-22 φέτος θα είναι all-star level σταθερά? Γιατί το δύσκολο δεν είναι να βάλεις μια φορά 30 ή 2 ή 3, είναι ότι ο Γιάννης έχει μπει στη λογική κάθε βράδυ να έχει all-star level στην εμφάνισή του. Κάτι το οποίο θεωρώ πάρα πολύ δύσκολο. Εσύ το περίμενες τώρα ή το όπως είπα πριν, δηλαδή για μένα δεν είναι έκπληξη η πορεία που κάνει, δηλαδή το πόσο βελτιώνεται. Είναι έκπληξη ότι, ας πούμε, το ψηφίσει ο κόσμος και γιατί πολλοί παίχτες, ας πούμε, βελτιώνονται και παίζουν, αλλά δεν σημαίνει ότι παίρνουν την ίδια αναγνώριση. Δεν αναγνωρίζουν όλοι το πόσο σκληρά δουλεύουν. Αλλά το να αναγνωρίζει τόσο κόσμο το πόσο σκληρά δουλεύει, το ότι κάθε βράδυ τα δίνει όλα και ότι παίζει, αυτό είναι κάτι άλλο. Γι' αυτό σου λέω, πιο πολύ, δηλαδή, για μένα δεν είναι έκπληξη. Σίγουρα. Θα συνεχίσει να δουλεύει. Δουλεύει σκληρά κάθε καλοκαίρι. Δεν αφήνει καλοκαίρι για καλοκαίρι. Κάνουμε προετοιμασίες πριν την προετοιμασία. Δηλαδή, είναι πολλή δουλειά. Το έχουμε συζητήσει και λίγο ιδιωτικά, ας πούμε, σε 4-5 χρόνια πώς το φαντάζεσαι περίπου? Θα δούμε. Ποτέ δεν μπορείς να ξέρεις. Εγώ πάντα εύχομαι απλά ότι κάθε χρόνο να είναι καλύτερος αυτό. Τίποτα άλλο. Δηλαδή και εμείς το έχουμε πει μεταξύ μας ότι τι θέλουμε ένας για τον άλλο, δηλαδή κάθε χρόνο να είμαστε καλύτεροι. Δεν θέλω ούτε σε
5 χρόνια να είμαι ο MVP, να είναι MVP, να είναι οτιδήποτε. Θέλουμε κάθε χρόνο να είμαστε καλύτεροι. Να λένε ο Θανάσης είναι καλύτερος από πέρσι, ο Γιάννης είναι καλύτερος από ό,τι ήταν πέρσι. Αυτό. Τίποτα άλλο. Αυτή τη μανία που επικράτησε με τους Έλληνες τα 10-15 μέρες στην εκτίμηση, πιστεύεις? Ναι. Εγώ πιστεύω ότι βασικά ήταν συγκινημένος γιατί δεν το περίμενε ότι τους πολλοί κόσμος θα τον ψηφίσει. Γιατί δεν μπαίνει. Εντάξει, στα social media εντάξει, δεν μπορούμε να μπούμε, δεν μπαίνουμε γενικά. Γιατί εντάξει είναι πάρα πολλά, αλλά έχουμε κάποιες σελίδες. Και του λέω, φίλε, κάνε μια χάρη. Μπες λίγο στην αρχική σελίδα, δηλαδή μπες μια φορά να δεις έτσι τι γίνεται. Και μπήκε και ήταν άνατος, λέει, δεν γίνεται αυτό. Δηλαδή έκανε έτσι. Και Άρα δεν το είχε πάρει χαμπάρι αυτό δηλαδή. δεν το είχε, αφού σου λέω, δεν το είχε καταλάβει. Καταλάβεις. Τρομερό, τρομερό.